Έλα, αρχίζουμε. Είμαστε όλοι εδώ. Ρε παιδιά, πάτε καλά, Τρίτη και 13 θα βγούμε. Γρουσουζιά. Την τρέλα μου. Τι γρουσουζιά και αηδίες. Με προλήψεις ασχολείστε. Για μαζευτείτε λίγο. Χαμογελάμε όλοι. Χαμογελάτε παρακαλώ. Χαμογελάτε. Έτσι, άλλη μία. Τέλεια. Καλά διαλέξατε. Πολύ ωραίο μέρος για φωτογράφηση. Έλα, Έλβης. Πάμε. Πηδάμε. Ελάτε παιδιά να τελειώνουμε, έχουμε και δελτίο. Είμαστε έτοιμοι. Άλλη μία και τελειώσαμε. Έλα, μία ακόμη τελευταία. Always look on the bright side of life. Always look on the bright side. What you got to lose? You know, you come from nothing, you're going back to nothing. What you lost?